Τα ξεχνώ κιόλα, το ξέχασα κιόλα την άλλη ματινιάδα. Ξέχασα την τουτινιά κι άλλη είχος το Δευτέρι. Και το Δευτέρι στο χωριό και ξέρω να πάνε το βέρι. Έκανε καντάλου και είναι το πρωί, το πρωί ώρα. Την ώρα που έβγαινε ο Παχιάκος και φώναζε, τραγουδάτε ωραία κοπέλα. Έβγαινε μόνος με το βιολί, έκανε καντάλου ο Παχιάκος. Και κάθε μέρα μίλαγε στον ήλιο, στο φεγγάρι και κανένας δεν εγνώριζε τι είχε για να του πει. Είχε τα όριτζι ψηλά σαν την εχμηδωρά του και θάριες πως ετόξευαν τσαγκάλες του ουρανού. Στα ψηλά ήταν εθρονιασμένο το κάστρι που χιοριάζει ο γέρος βασιλιός. Τριγύρω-γύρω του κλείναν οι πέτρες τα λιθάρια, μα μέσα του εφόλευαν περβόλια και πουλιά. Πήγες με δροσερά νερά το είχανε ζωσμένο που τρέχανε και πότιζαν άθη καρπούς δέντρα. Έλα, έλα, άθη καρπούς δέντρα, είχε κι ο γερο βασιλιός υγειό κανακεμένο που χρόνια τον μεγάλωνε στους μόσχους και τσανθούς. Και σαν απομεγάλωσε, ήρθεν εκείνη η ώρα να ορίζει σαν ο βασιλιός μέσα σε αυτή τη χώρα
Τότε λοιπόν αρχήνιξε η ιστορία ετούτη. Και ταραχή απρόσμενη ψήφερε στο νησί. Αφού γραστείτε το λοιπόν τι λέει η ιστορία, γιατί με πόνο γράφτηκε κι αγάπη πέρυσι. Ήλα, ήλα κι αγάπη πέρυσι, κι ας την αρχή τι φάνηκε να φέρνει δυσκολία, χάρη περίσια νύθερε ύστερο στο νησί. Μια φορά και έναν καιρό, στην άκρη του κόσμου και στη μέση από τη θάλασσα, ζούσε ένας γέρο βασιλιός. Είχε στους ορισμούς του ένα βασίλειο, ένα όμορφο μεγάλο νησί, που ήταν περικυκλωμένο όλο ένα γύρο από το γαλάζιο πέλαγο, που άλλοτε σ' αγρίευε στην όψη όταν φυσούσαν οι άνεμοι και σε ταξίδευε μορμή, κι άλλοτε στέκονταν ακίνητο κάτω από τον ήλιο, λες και σε περίμενε για να σου ψιθυρίσει κάποιο μεγάλο μυστικό. Ήταν απέραντο, γαλάζιο και φωτεινό και δεν σε άφηνε να νιώσεις θλίψη. Ήταν το βασίλειο του ήλιου. Τα βουνά του ορθώνονταν ψηλά και περήφανα στη μέση από το γαλάζιο σαν άθελα να φτάσουν στον ουρανό. Τα βράχια σπίθιζαν από το φως και τα χορτάρια και τα βότανα στις ράχες έδιναν στον αγέρα του όσο μπορούσαν πιο πολύ από τα μυρωδικά τους για να τον εξευμενήσουν σαν σηκωνόταν από τη θάλασσα και θέριζε σύριζα τις βουνοπλαγιές του νησιού μέχρι απάνω, στις κορφές και στα όρη. Οι άνθρωποι αυτής της ευτυχισμένης χώρας ζούσαν αμέριμνοι. Ο γεροβασιλιός του νησιού είχε έναν υιό που τον εμεγάλωνε με φροντίδα και αγάπη πολύ. Η αρχόντια δεν δίνεται, δεν δίνεται, η αρχόντια δεν δίνεται, η αρχόντια δεν δίνεται. Ήταν πια σε ηλικία να κυβερνήσει τη χώρα. Το βασιλόπουλο όμως περνούσε τις ώρες του αγναντεύοντας το πέλαγο. Εκεί στην άκρη που ενώνεται η θάλασσα και ο ουρανός έβλεπε μια κουκίδα, ένα μικρό σημάδι. Πολλές φορές προσπάθησε να μάθει τι ήταν αυτή η μικρή κουκίδα στην άκρη της θάλασσας, αλλά κανείς δεν του έλεγε. Η αρχόντια δεν δίνεται, δεν δίνεται, η αρχόντια δεν δίνεται. Η αρχόντια δε δίνεται, μη δε και δε πουλιέται. Άιτε σαμάν αμάν, μη δε και δε πουλιέται. Μια μέρα λοιπόν, λέει στον γέρο πατέρα του, «Πατέρα, κάθε μέρα περνά ειρηνικά και όμορφα στο νησί μας, αλλά ένα πράγμα με τρώει στην ψυχή μου μέσα και δεν μπορώ να ησυχάσω». «Και τι είναι αυτό», του λέει. «Πέρα εκεί», του απαντά, «στην άκρη της θάλασσας είναι μια κουκίδα σαν βράχος. Κανένας δεν μου λέει τι είναι και όταν ρωτάω, όλοι κατεβάζουν τα μάτια χαμηλά. Εσύ τι ξέρεις γι' αυτό?» Ο άνθρωπος είναι ένα τόχιο άνθρωπος. Είναι ένα τόχιο άνθρωπος την ώρα που γεννιέται. Άιντε σαμαν αμάν,
Ο γεροβασιλιάς κατέβασε και αυτό στα μάτια χαμηλά. «Άκουσε, γέ μου», του είπε. «Εκείνη στοιχειωμένη νήσος. Όλοι ξέρουν την ιστορία της. Στα πολύ παλιά χρόνια ζούσε εκεί ένας σκληρόκαρδος βασιλιάς που έκανε πολύ κακό μαζί με τους ανθρώπους του νησιού του. Κάποτε πέρασε ένας σοφός και τους δίδαξε τι πρέπει να κάνουν. Αντί όμως να τον ακούσουν, όλοι, μα πρώτος ο βασιλιάς, τον έδιωξαν κακή κακός. Από τότε έπεσε η δυστυχία σαν κεραυνός επάνω τους. Γιατί, παιδί μου, κανείς, ούτε και ο ίδιος ο Θεός πια δεν έχει το δικαίωμα να προστατεύσει αυτόν που τον διώχνει». Η λεβένια είναι μια πληγή, μια πληγή. Η λεβένια είναι μια πληγή. Η λεβένια είναι μια πληγή. Ένας γέρος σοφός είπε μετά από πολλά χρόνια ότι μόνο τότε θα φύγει η κατάρα από πάνω τους, όταν κάποιος ξέγνιαστος και ευτυχισμένος θελήσει να μοιραστεί την τύχη τους. Αλλά ποιος, παιδί μου, μπορεί να αφήσει την ευτυχία του και την ξεγνιασιά του για να την αλλάξει με τη δυστυχία, την ασθένεια και την κατάρα του νησιού? Και έτσι περνούν τα χρόνια και τίποτε δεν του σώζει. Το βασιλόπουλο κοίταξε πέρα μακριά και έμεινε σιωπηλό. «Θεέ μου, και πώς την εβάστα, την εβάστα. Θεέ μου, και πώς την εβάστα. Θεέ μου, και πώς την εβάστα. Εκείνος που την έχει». Κάθε μέρα που ξυπνούσε, πήγαινε στο παραθύρι και αγνάντευε το πέλαγο. Καθημερινά νόμιζε ότι άκουγε τους αναστεναγμούς των ανθρώπων του και έβλεπε τη δυστυχία τους, κι ας ήταν τόσο μακριά. Μια μέρα λέει στον γέρο βασιλιά: «Εγώ, πατέρα, θα πάω. Θα αλλάξω την ευτυχία μου και την ξεχνιασιά μου με τη δυστυχία τους». Ο γεροβασιλιάς κουράστηκε πολύ για να τον αλλάξει γνώμη. Μα στάθηκε αδύνατο. Το βασιλόπουλο ετοιμάστηκε. Πήρε λίγα ρούχα και είπε στον πατέρα του: «Αύριο φεύγω. Ετοίμασε καράβι για να με πάει και έλα να με χαιρετήσεις». Την άλλη μέρα, πλήθος πολύ μαζεύτηκε στο λιμάνι της χώρας για να αποχαιρετήσει το βασιλόπουλο. Κλάματα και ευχές ζυμωμένες στο δάκρυ. Έφυγε ξάφνη ξεγνιασιά από τη χώρα του ήλιου. Ο βασιλιάς είχε βάλει την καλή στολή του. Το βασιλόπουλο του είχε πει: «Αν νικηθεί το θανατικό, καθώς θα μείνω μαζί τους χωρίς να πεθάνω, θα ανάψω μια μεγάλη φωτιά για να τη δείτε και να έρθετε με χαρές και πανηγύρια». «Αν νικηθεί το θανατικό και έχω πεθάνει, τότε οι άνθρωποι του νησιού θα σου πέψουν μια φρεγάδα για να σου μηνύσουν να με κυδέψεις όπως ταιριάζει σε αρχοντόπουλο της σειράς μου». Το βασιλόπουλο έβαλε τα γιορτινά του. Ανέβηκαν στο καράβι, σήκωσαν άγκυρα, άπλωσαν τα πανιά και κίνησαν. Λιγμοί και ζητοκραυγές σηκώθηκαν σαν σάλπαρη φρεγάδα. Όποιος τόλμησε να πάει, δεν ξαναγύρισε πίσω, έστω κι αν είχε πάει για να γυρίσει και όχι για να μείνει εκεί με τη θέλησή του. Ο ήλιος έλαμπε ψηλά. Το πέλαγο ήταν πάντα γαλάζιο.
Η φρεγάδα φαινότανε όλο και να μικραίνει και να μικραίνει, ώσπου γίνηκε και αυτή σαν μια κουκίδα όπως και το νησί, και στο τέλος χάθηκε. Από τότε ο γεροβασιλιάς πήρε τη θέση του γιού του στο παραθύρι και έβλεπε κάθε μέρα στο πέλαγο. Περίμενε μήπως και δει τη φλόγα, σημάδι ότι το θανατικό νικήθηκε, αλλά ότι το βασιλόπουλο ζούσε. Πέρασαν μήνες, πέρασε ένας χρόνος, 2 χρόνια, χωρίς να φανεί τίποτα. Μη δε φλόγα, μη δε και φρεγάδα. Ο ουρανός δεν φαίνονταν πια γαλάζιος στη χώρα του ήλιου και το πέλαγο δεν έλαμπε όπως πριν. Η σκιά από το στοιχείο της καταραμένης νήσου απλώθηκε και πάνω στη χώρα του ήλιου. Μοιράστηκε η δυστυχία και κοινώνησαν από αυτήν και οι κάτοικοι της χώρας του ήλιου, χωρίς να φταίνε. Η αγάπη όμως που είχαν στο αρχοντόπουλό τους δεν τους άφηνε πια να ησυχάσουν. Έτσι άφησαν και αυτή την ξεγνιασιά τους και οι προσευχές τους ανέβαιναν καθημερινά στον ουρανό. Πρώτο το βασιλόπουλο αγάπησε τους δυστυχισμένους. Δεύτεροι άνθρωποι του νησιού αγάπησαν το βασιλόπουλο. Πλήθυνε η αγάπη, έσπρωχνε τη δυστυχία. Ανέβαζε την προσευχή ψηλά, έδιωχνε το θανατικό. Πέρασαν μέρες, μήνες, 1 χρόνος, 2 χρόνια, χωρίς τίποτε να αλλάξει. Μια μέρα ο γέρο βασιλιάς, εκεί που αγνάντευε στο παραθύρι, είδε μια κουκίδα στο πέλαγο που μεγάλωνε. Τότε κατάλαβε. Το θανατικό νικήθηκε, μα το βασιλόπουλο δεν ζούσε. Βάρεσα μια δεν μυρίνα δε μυρίζουν. Βάρεσα μια δεν μυρίνα δε. Σηκώθηκε ωστόσο, λούστηκε, ντύθηκε, έβαλε την επίσημη στολή του, κάλεσε τον λαό του και κατέβηκαν στο πέλαγο. Η φρεγάδα άραξε και κατέβηκαν οι ξένοι ντυμένοι επίσημα, κρατώντας ένα γράμμα που διάβασαν αργά. Ήταν η ευγνωμοσύνη τους για το βασιλόπουλο που ήρθε να μοιραστεί την τύχη τους. Το θανατικό σταμάτησε, το νησί αναστήθηκε, αλλά το βασιλόπουλο ήταν τιμωθάνατο στο κάστρο. Ο γεροβασιλιάς ανέβηκε στη φρεγάδα με βαριά βήματα. Περήφανος ωστόσο για τη νίκη του παιδιού του. Όταν έφτασαν στην ίσο, περίμενε να ακούσουν κλάματα και μυρολόγια. Η βοβή σιωπή. Αντί γι' αυτό όμως, οι άνθρωποι είχαν κατεβεί στην παραλία. Το βασιλόπουλο είχε σηκωθεί από την αρρώστια και όρθιο τους περίμενε στην πόρτα του κάστρου. Δύσκολο να πει κανείς τι γίνηκε τότε. Ο γεροβασιλιάς, δακρυσμένος από τη συγκίνηση και την αγωνία που είχε περάσει, ανέβαινε τα σκαλοπάτια που στην κορφή τους στέκονταν το μονάκριβο παιδί του. «Πατέρα, νικήθηκε το κακό», του είπε και τον αγκάλιασε σφιχτά. Μια τεράστια φωτιά άναψε τότε. Οι πανηγυρισμοί, οι κραυγές χαράς και από τα 2 νησιά
ένωσαν τις τύχες τους στη χαρά όπως τις είχαν ενώσει και στη δυστυχία. Από τότε η στοιχειωμένη νήσος έπαψε πια να λέγεται στοιχειωμένη. Η χαρά βασίλεψε και ακόμη και οι άνθρωποι από την χώρα του ήλιου κατάλαβαν ότι υπάρχει ανώτερη ευτυχία από αυτή που νόμιζαν πως είχαν ως τότε. Η ευτυχία λέγεται και είναι ευτυχία, είπανε τότε, μόνο όταν γεννηθεί από την αγάπη τη μεγάλη. Και από τότε γίνηκαν ευτυχισμένα και τα δύο νησιά και το βασιλόπουλο με το γεροβασιλιά βασίλεψαν και στα δύο νησιά για χρόνια πολλά, τόσο που δεν θυμάμαι πια για να σας πω. Και ζήσανε όλοι καλά και όλο και καλύτερα. Και σαν να μην επέρασε από εκεί ποτέ η δυστυχία, επάφσανε η πόνιντος, εδιώχθη από νιά, γιατί ευρέθη μοναχά ένας που ήρθε και πήρε απάνω του τους πόνους τους και ήφερε τη χαρά.